είναι πολύ έξυπνα. Τους αρέσει να λύνουν προβλήματα. Νόμιζες να κάνεις κάτι πολύ έξυπνο εδώ! Θα μιλούσαμε με τα στοιχεία σου, παλιωχάρη! Ο Σύλλογος των Καθηγητών και οι εκπρόσωποι των μαθητών ομόφωνα αποφάσισαν ότι οι πράξεις βανδαλισμού του γραφείου της Διεύθυνσης από τον Μπορισλάβ Στραμπάνοφ είναι μια πράξη απαράδεκτη και αξιόπινη. Γεια σου, Βαλμύρα, είμαι η Τάνια. Έλα, Ρεσιάδη. Ψάχνω τη Βαλμύρα, είναι πήγον. Και της έχω στείλει 100 μηνύματα. Ξέρεις που μπορεί να είναι? Ο Μάριος είναι άρρωστος. Έχει λευχαιμία.